Ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Έτος 1975, πόλη Γκαντζού, Κίνα. Η Τζον Χάι Γιουάν, δασκάλα δημοτικού στην πόλη Γκαντζού, φυλακίστηκε επειδή υποστήριζε τον αποκαλούμενο αντεπαναστάτη Λι Τζουλιέν. Κατά την κράτησή της αρνήθηκε κάθε ενοχή. Επιπλέον έγραψε στον τοίχο «Κάτω Χουάγουο Φέγκ» για τον τότε ηγέτη του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ως αποτέλεσμα, η Τζον Χάι Γιουάν χαρακτηρίστηκε αντεπαναστάτρια και καταδικάστηκε σε θάνατο. Στις 30 Απριλίου 1978 την διαπόμπευσαν δεμένη στους δρόμους και την οδήγησαν στον τόπο εκτέλεσης. Οι στρατιώτες σκόπιμα στόχευσαν στο δεξί μέρος της πλάτης της αντί στο αριστερό, όπου βρίσκεται η καρδιά, ώστε να μην πεθάνει αμέσως. Ιατρικό προσωπικό βρισκόταν σε αναμονή και την οδήγησαν σε ένα σκεπασμένο φορτηγό. Στο χειρουργικό τραπέζι που είχε στηθεί πρόχειρα, αφαίρεσαν γρήγορα τα νεφρά της ενώ ήταν ακόμα ζωντανή. Ένα από τα νεφρά της σύντομα μεταμοσχεύτηκε στο σώμα του γιου ενός τελέχους του κόμματος, στο 92 στρατιωτικό νοσοκομείο της Ναντσάνγκ. Πάνω από 30 χρόνια έχουν περάσει από τότε. Με τις μεταρρυθμίσεις και την πολιτική ανοίγματος στο εξωτερικό, η οικονομία της Κίνας αναπτύχθηκε γρήγορα. Την ίδια στιγμή, με το δέλεαρ των μεγάλων κερδών, ο αριθμός των μεταμοσχεύσεων οργάνων επίσης αυξήθηκε θεαματικά. Ειδικά μετά το 1999 υπάρχει τεράστια αύξηση στις μεταμοσχεύσεις στην Κίνα. Σύμφωνα με επίσημα στοιχεία, ο ετήσιος αριθμός των μεταμοσχεύσεων οργάνων είχε φτάσει τις 20.000 το 2006, φέρνοντάς την δεύτερη στον κόσμο. Επιπλέον, αυτοί που λαμβάνουν μοσχεύματα δεν είναι πια μόνο υψηλόβαθμα μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Κίνας, αλλά και πλούσιοι που μπορούν να πληρώσουν τις υψηλές τιμές. Πριν το 2007, εφόσον κάποιος διέθετε μερικές εκατοντάδες χιλιάδες γιουάν, πολλά μεγάλα κινέζικα νοσοκομεία μπορούσαν να του προσφέρουν τη συντομότερη αναμονή για μόσχευμα. Από το 2000 έως το 2007, ο χρόνος αναμονής σε κάποια νοσοκομεία ήταν 1 έως 4 εβδομάδες ή ακόμα και ημέρες. Πολλά μεγάλα νοσοκομεία έκαναν πολλές μεταμοσχεύσεις, ταυτόχρονα και ασταμάτητα. Πίσω από αυτούς τους εντυπωσιακούς αριθμούς βρίσκεται ένα σοβαρό ερώτημα. Στην Κίνα, από πού προέρχονται αυτές οι τεράστιες ποσότητες οργάνων? Μήπως ακόμα και στον 21ο αιώνα, σήμερα, η τραγωδία της Χάι Γιουάν, που τα όργανά της αφαιρέθηκαν ενώ ήταν ζωντανή, συνεχίζεται? Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι η χώρα με τις περισσότερες μεταμοσχεύσεις στον κόσμο. Έχει καθιερωμένη λίστα δοτών οργάνων και ασθενών και ένα πολύ αποτελεσματικό δίκτυο μεταμοσχεύσεων σε όλη τη χώρα. Περίπου 80 εκατομμύρια έχουν εθελοντικά συμφωνήσει να δωρήσουν τα όργανά τους μετά το θάνατό τους. Την ίδια στιγμή, οι δωρεές οργάνων από συγγενείς είναι επίσης πολλές. Ακόμα και με ένα τέτοιο σύστημα, ο μέσος χρόνος αναμονής στη ΣΥΠΑ εξακολουθεί να είναι πολύ μεγάλος. Για την καρδιά περίπου 8 μήνες, για το σηκώτη 26 μήνες, για τον νεφρό 37 μήνες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι τα όργανα πρέπει να προέρχονται από υγιείς ανθρώπους. Επιπλέον, ο χρόνος ισχαιμίας κατά τις μεταμοσχεύσεις πρέπει να είναι πολύ σύντομος. Το νεφρό απαιτεί λιγότερες από 12 έως 24 ώρες, το σηκώτη 12 ώρες, ενώ η καρδιά 4 με 6 ώρες. Έτσι, εκτός κι αν είναι από συγγενείς, τα όργανα μπορούν να προέρχονται μόνο από υγιείς δωρητές που μόλις πέθαναν. Εκτός αυτού, οι ασθενείς χρειάζονται αποκλειστικά όργανα συμβατά με την ομάδα αίματος και του ιστού τους. Για μια μεταμόσχευση νεφρού, για παράδειγμα, σύμφωνα με τον Οργανισμό Νεφρού των ΗΠΑ, η πιθανότητα να βρεθεί πλήρως συμβατό όργανο από μη συγγενή δότη είναι μόνο 6,5%. Η πιθανότητα να βρεθεί κατάλληλο όργανο είναι πολύ μικρή. Στην Κίνα, λόγω πολιτισμικών λόγων καθώς και έλλειψης σχετικών νόμων, ο αριθμός των δωρητών οργάνων είναι αξιολείπητα μικρός. Μέχρι το Σεπτέμβριο του 2007, η Κίνα είχε συνολικά μόνο 61 δωρητές οργάνων από εγκεφαλικούς θανάτους. Οι δωρεές οργάνων από συγγενείς αποτελούν μόνο το 1,1% του συνόλου των μεταμοσχεύσεων στην Κίνα. Παρόλο που οι πηγές νόμιμων και αξιόπιστων πηγών οργάνων είναι πολύ σπάνιες, τα μεγάλα κινέζικα νοσοκομεία δεν φαίνεται να ανησυχούν ποτέ για πηγές οργάνων. Το Ανατολικό Κέντρο Μεταμοσχεύσεων ισχυριζόταν στην ιστοσελίδα του ότι ο μέσος χρόνος για συμβατό ύπαρ είναι 2 εβδομάδες. Στη φόρμα αίτησης για μεταμόσχευση του νοσοκομείου Τζαντζέν της Σανγκάης, του δεύτερου στρατιωτικού πανεπιστημίου, έγραφε καθαρά: ο μέσος χρόνος αναμονής για σηκώτη είναι 1 εβδομάδα για όλους τους ασθενείς.
Ιδρύθηκε το 2003 και έκλεισε το Σεπτέμβριο του 2007. Στο Κέντρο Βοηθείας του Διεθνούς Δικτύου Μεταμοσχεύσεων της Κίνας υπήρξε υπηρεσία οργάνων για ξένους. Πιο συγκεκριμένα, στο Κέντρο Έρευνας Μεταμοσχεύσεων Οργάνων στο νοσοκομείο της Ιατρικής Σχολής της πόλης Σενγιάνγκ. Μέσω αυτής της υπηρεσίας διαβάζουμε: για τη μεταμόσχευση ύπατος μπορεί να χρειαστεί μία εβδομάδα για να βρεθεί συμβατός δότης και ο μέγιστος χρόνος είναι ένας μήνας. Επίσης, εάν ο γιατρός ανακαλύψει πρόβλημα με το όργανο του δότη, ο ασθενής θα έχει την επιλογή να του προσφερθεί όργανο άλλου δότη και να ξανακάνει την εγχείρηση σε μία εβδομάδα. Στις 7 Απριλίου 2006, η εβδομαδιαία εφημερίδα Sanlian Life Weekly αναφέρει: περίπου 98% των μυγών οργάνων στη χώρα μας ελέγχονται από αρχές πέρα από το Υπουργείο Υγείας. Όμως, ποιες είναι αυτές οι αρχές πέρα από το Υπουργείο Υγείας? Το άρθρο δεν τις προσδιορίζει. Πριν κλείσει, το Κέντρο Βοηθείας του Διεθνούς Δικτύου Μεταμοσχεύσεων αποκάλυψε περισσότερες συνταρακτικές πληροφορίες. Στο τμήμα ερωτήσεων και απαντήσεων της ιστοσελίδας διαβάζουμε: ερώτηση. Μήπως ακόμα και αν η μεταμόσχευση είναι επιτυχής, ο χρόνος ζωής μετά το χειρουργείο είναι μόνο 2 με 3 χρόνια? Απάντηση. Αυτή είναι συχνή ερώτηση. Αφορά τις μεταμοσχεύσεις νεφρού στην Ιαπωνία, που τα όργανα προέρχονται από κλινικά νεκρά σώματα. Στην Κίνα, τα νεφρά που έρχονται από ζωντανά σώματα. Αυτό είναι τελείως διαφορετικό από τα Ιαπωνέζικα νοσοκομεία. Ερώτηση. Είναι πιθανή η μόλυνση με HIV ή υπατήτιδα μετά τη μεταμόσχευση νεφρού? Απάντηση. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η συμβατότητα ιστού. Πριν τη μεταμόσχευση ζωντανού νεφρού, θα εξετάσουμε την νεφρική λειτουργία και τα λευκοκύτταρα του δότη για να εξασφαλίσουμε την ασφάλεια του νεφρού. Έτσι, το όργανο εδώ είναι πιο ασφαλές και αξιόπιστο από άλλες χώρες που το όργανο δεν προέρχεται από ζωντανό δότη. Οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις δίνουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Τα όργανα δεν είναι από πτώματα ή κλινικά νεκρά θύματα. Αντίθετα, είναι από ζωντανούς ανθρώπους. Στην πραγματικότητα, το Κέντρο Βοηθείας του Διεθνούς Κέντρου Μεταμοσχεύσεων Κίνας δεν είναι η μόνη πηγή ζωντανών οργάνων στην Κίνα. Αυτή είναι τηλεφωνική συζήτηση ανάμεσα σε ερευνητή και γιατρό νοσοκομείου της Σανγκάης. Είσαστε στο Κέντρο Μεταμοσχεύσεων ύπατος? Ποιο είναι το τηλέφωνο? Σας συνδέουμε. Παρακαλώ περιμένετε. Γιατρός. Γεια σας. Ερευνητής. Γεια σας. Έχω ξάδερφο που έχει υποφέρει από χρόνια υπατήτηδα Γ για 18 χρόνια. Γιατρός. Είναι υπατήτηδα Γ? Ναι, αλλά τώρα, να σας πω, η μεταμόσχευση ύπατος στην περίπτωσή σας είναι δυνατή. Πόσο καιρό χρειάζεται να περιμένει για το ύπαρ? Έχουμε δότες. Τους έχουμε καθημερινά. Εγχειρίζουμε σήμερα. Έχετε φρέσκα όργανα από ζωντανούς ανθρώπους? Όλοι οι δότες είναι ζωντανοί άνθρωποι. Τι? Είναι όλα από ζωντανούς ανθρώπους. Το προαπαιτούμενο για μια τόσο μεγάλη παροχή οργάνων και σε τόσο μικρούς χρόνους αναμονής είναι η ύπαρξη μιας τεράστιας τράπεζας ζωντανών δοτών. Επιπλέον, αυτή η ομάδα ανθρώπων πρέπει να είναι υπό αυστηρό έλεγχο, ώστε η φυσική τους κατάσταση να μπορεί να εξεταστεί οποιαδήποτε στιγμή. Έτσι, όποτε ένας ασθενής θα ερχόταν για μεταμόσχευση, ένας συμβατός δότης θα βρισκόταν από την τράπεζα. Τα όργανά του θα αφαιρούνταν για τη μεταμόσχευση για να είναι εγγυημένη η φρεσκάδα και ζωντάνια του οργάνου. Όμως, τι είδους άνθρωποι θα μπορούσαν να αποτελούν αυτή τη ζωντανή τράπεζα οργάνων? Η διεθνής κοινότητα πιστεύει τον ισχυρισμό ότι για τις μεταμοσχεύσεις το κομμουνιστικό καθεστώς της Κίνας παίρνει όργανα από τους εκτελουμένους θανατοποιητές. Ωστόσο, αυτή η πηγή οργάνων από μόνη της δεν είναι αρκετή για να δικαιολογήσει την εκρηκτική αύξηση του αριθμού μεταμοσχεύσεων στην Κίνα την τελευταία δεκαετία. Παρότι ο ακριβής αριθμός των εκτελέσεων στην Κίνα είναι απόρριτο κρατικό μυστικό, τα κρατικά μέσα ισχυρίζονται στις 6 Σεπτεμβρίου 2007. Για πάνω από μία δεκαετία, τα λαϊκά δικαστήρια είναι πολύ προσεκτικά και ελέγχουν αυστηρά τις θανατικές ποινές. Ο αριθμός των εκτελέσεων μειώνεται σταθερά. Εν τω μεταξύ, σύμφωνα με τα επίσημα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Κίνας, ο συνολικός αριθμός των μεταμοσχεύσεων κατά την εξαετία μετά το 2000 ήταν 3 φορές μεγαλύτερος από την εξαετία πριν το 2000. Εάν αυτό το 98% των οργάνων που ήρθαν εκτός του συστήματος υγείας ήταν όλα από εκτελεσμένους θανατοποιητές, πώς εξηγείται η ραγδαία αύξηση των μεταμοσχεύσεων την τελευταία δεκαετία, ενώ οι θανατικές ποινές μειώνονταν σταθερά? Ήταν λόγω της βελτίωσης της τεχνολογίας μεταμοσχεύσεων? Ας εξετάσουμε τη μεταμόσχευση νεφρού.
Το 1998 οι μεταμοσχεύσεις νεφρού στην Κίνα ήταν 3.596 άτομα. Το 2004 ξεπερνούσαν τις 10.000, 3 φορές περισσότερους από το 1998. Ανάμεσα στο 1998 και το 2004 δεν υπήρξε καμία σημαντική εξέλιξη στην τεχνολογία μεταμόσχευσης νεφρού. Άρα, η βελτίωση της τεχνολογίας δεν είναι ο λόγος πίσω από την εκρηκτική αύξηση των μεταμοσχεύσεων νεφρού. Επιπλέον, οι θανατικές ποινές χρειάζονται κάποιες διαδικασίες, όπως ακροάσεις και εφέσεις. Οι κρατούμενοι δεν γινόταν να εκτελούνται και τα όργανα τους να αφαιρούνται, απλά όταν έφταναν ασθενείς. Τότε ποια ομάδα ανθρώπων θα μπορούσε να υποβάλλεται σε συγκομιδή οργάνων και οι ζωές τους να τερματίζονται τόσο βολικά και γρήγορα? Εκτός από τους θανατοποινήτες, ποιοι είναι αυτοί οι τόσοι πολλοί άνθρωποι που αναγκάζονται να ζουν ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο? Επί δεκαετίες, το κομμουνιστικό καθεστώς της Κίνας έχει σταθερά αρνηθεί τους ισχυρισμούς από τη διεθνή κοινότητα ότι αφαιρεί όργανα από εκτελεσμένους. Ωστόσο, το 2005, σε συνέδριο του Διεθνούς Οργανισμού Υγείας, ο Υφυπουργός Υγείας Χουάνγκ Τσιαφού παραδέχτηκε δημόσια για πρώτη φορά ότι η πλειοψηφία των οργάνων ήταν από εκτελεσμένους. Αλλά στις 10 Απριλίου του 2004, ο Μάο Τσουνάν, εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Υγείας, αρνήθηκε και πάλι τη συγκομιδή οργάνων από εκτελεσμένους κρατούμενους. Το Νοέμβριο 2006, σε συνάντηση στο Γκουαντζόου, ο Χουάνγκ Τσιαφού παραδέχτηκε ότι το 90% των οργάνων στην Κίνα προέρχεται από εκτελεσμένους κρατούμενους. Τον Ιανουάριο του 2007, ο Μάο Τσουνάν άλλαζε και παραδέχτηκε ότι τα περισσότερα από τα όργανα στην Κίνα ήταν από εκτελεσμένους κρατούμενους. Προφανώς, στο θέμα της δημόσιας παραδοχής ότι η πηγή οργάνων είναι από εκτελεσμένους, υπήρχαν διαφορετικές απόψεις μέσα στην κυβέρνηση της Κίνας. Τότε τι ανάγκασε το καθεστώς να περιοριστεί σε μια άποψη και να παραδεχτεί δημόσια ένα σκάνδαλο που αρνείται επί δεκαετίες? Ήταν λόγω της αφύπνισης των συνειδήσεών τους ή μήπως για να συγκαλύψει ένα ακόμα μεγαλύτερο έγκλημα? Στις 22 Δεκεμβρίου του 2000, η ιστοσελίδα Minhui του Falun Gong δημοσίευσε μία είδηση από την Κίνα. Κάποιοι αστυνομικοί στην Κίνα συνεργάζονται με γιατρούς και προσπαθούν να πουλήσουν τα όργανα ασκουμένων του Falun Gong για μεγάλα κέρδη. Μαθεύτηκε ότι μια κλινική στο Shijiazhuang έδωσε από μόνη της 6 όργανα. Χωρίς τη δημοσίευση άλλων στοιχείων και επειδή η φρικαλαιότητα της είδησης ήταν απίστευτη, η είδηση αυτή δεν έλαβε πολύ προσοχή εκείνη την εποχή. 5 χρόνια αργότερα, το Μάρτιο του 2006, ένας ανώνυμος Κινέζος δημοσιογράφος στην Ιαπωνία είπε στην εφημερίδα Epoch Times στον ΗΠΑ ότι υπάρχει ένα ειδικό μέρος στην περιοχή Σουτζιατούγκ όπου μεγάλος αριθμός ασκουμένων του Falun Gong ήταν κρυφά φυλακισμένοι. Αυτοί οι ασκούμενοι θα θανατώνονταν κάποια στιγμή και τα όργανά τους θα αφαιρούνταν για μεταμοσχεύσεις. Κατά την εκτίμησή σας, πόσοι ασκούμενοι του Falun Gong κρατούνται εκεί? Δεν μπορώ να δώσω ακριβή αριθμό, καθώς ο αριθμός των ανθρώπων εκεί αλλάζει διαρκώς. Εκείνη την εποχή ο αριθμός ήταν περίπου 6.000. Πότε ήταν αυτό? Πριν 2 χρόνια. Δηλαδή το 2004? Ναι, περίπου εκείνη την εποχή. Λέτε ότι οι φυλακισμένοι ασκουμένοι του Falun Gong υποβάλλονταν σε αναγκαστική αναμόρφωση, ξυλοδαρμό και απομόνωση? Όταν ήταν στο χείλος του θανάτου, τα όργανά τους παίρνονταν για πώληση? Πιστεύω πως έτσι είναι τα πράγματα. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να οδηγηθούν με τη βία στο χειρουργικό τραπέζι, ενώ άλλοι οδηγούνταν ανέστητοι στο χειρουργικό τραπέζι για να τους αφαιρεθούν τα όργανα. Πιστεύω πως έτσι ήταν. Μπορούσαν κάποιοι να έχουν την ευκαιρία να βγουν από εκεί? Θα μπορούσα μόνο να προσευχηθώ για αυτούς στην καρδιά μου, ώστε να επιστρέψουν με ασφάλεια στις οικογένειές τους. 9 ημέρες μετά, μία πρώην εργαζόμενη της επαρχιακής κλινικής «Θεραπεία της θρόμβωσης» αποκάλυψε περισσότερα για αυτό το κέντρο κράτησης στην Epoch Times. Είπε ότι το μυστικό κέντρο κράτησης βρισκόταν μέσα στο νοσοκομείο όπου δούλευε. Σε αυτό το νοσοκομείο συνέβαιναν απίστευτες φρικαλαιότητες μεγάλης έκτασης συγκομιδής οργάνων από ζωντανούς ασκουμένους του Falun Gong. Οργάνων όπως νεφρού, ύπατος και κερατοειδούς χιτώνα.
Ο πρώην άντρας της είχε πάρει μέρος στην αφαίρεση κερατοειδών χιτώνων από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Ο πρώην άντρας μου πήρε μέρος σε χειρουργία αφαιρώντας όργανα από ασκούμενους του Falun Gong. Ήταν νευροχειρούργος και πήρε μέρος σε αφαίρεση κερατοειδών χιτώνων, περιλαμβάνοντας αφαίρεση κερατοειδών χιτώνων και από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Ο πρώην σύζυγός μου είπε: «Δεν ξέρεις πόσο υποφέρω, επειδή αυτοί οι ασκούμενοι του Falun Gong ήταν ζωντανοί. Θα ήταν πιο εύκολο να αφαιρούνταν όργανα από νεκρά σώματα, αλλά αυτοί οι άνθρωποι ήταν ζωντανοί. Αυτά τα χειρουργεία ήταν όλα μυστικά και οι ασθενείς από άλλα νοσοκομεία. Όλα τα όργανά τους αφαιρέθηκαν. Κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους πετάχτηκαν κατευθείαν στο κρεματόριο για να καούν, χωρίς να μείνει ούτε ίχνος. Μετά την εμφάνιση του δεύτερου μάρτυρα από το Σουτζιατούν, άλλες 10 μέρες πέρασαν εν μέσω έκπληξης, άγχους και υποθέσεων. Παραδόξως, το κομμουνιστικό καθεστώς της Κίνας, το οποίο συνήθως είναι πολύ ευαίσθητο όσον αφορά τον διεθνή τύπο, έμεινε σιωπηλό για 3 εβδομάδες παρά τις εντυπωσιακές κατηγορίες. Στις 28 Μαρτίου, ο πρώην εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών Τσιν Γκάνγκ αρνήθηκε την κατηγορία για το Σουτζιατούν κατά τη συνέντευξη τύπου, αποκαλώντας την κατηγορία εσκεμμένα πλαστή και κακόβουλη συκοφάντηση. Ο Τσιν επίσης προσκάλεσε τον ξένο τύπο να επισκεφτεί το Σουτζιατούν και να κάνουν τις δικές τους έρευνες. Ίσως ως απάντηση στη δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών, ένας άντρας που δήλωσε ότι ήταν βετεράνος στρατιωτικός ιατρός έγραψε στην Epoch Times για να επιβεβαιώσει την ύπαρξη του στρατοπέδου συγκέντρωσης Σουτζιατούν. Ισχυρίστηκε επίσης ότι το Σουτζιατούν ήταν ένα από δεκάδες τέτοια στρατόπεδα συγκέντρωσης σε όλη την Κίνα. Ένα μήνα αργότερα, αυτός ο βετεράνος στρατιωτικός ιατρός έγραψε και πάλι στην Epoch Times, αποκαλύπτοντας περισσότερες πληροφορίες για τη συγκομιδή οργάνων από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Κατά τη συνέντευξη, είπε ότι κατά την κράτηση χρησιμοποιούνταν πραγματικά ονόματα για ασκουμένους του Falun Gong και άλλους φυλακισμένους. Αλλά για τα μοσχεύματα χρησιμοποιούσαν ψεύτικα. Με άλλα λόγια, δημιουργούσαν ψεύτικες ταυτότητες. Και οι πληροφορίες για αυτούς τους ψεύτικους ανθρώπους ήταν πλήρεις. Επιπλέον, αυτοί οι άνθρωποι είχαν υπογράψει έγγραφα εθελοντικής δωρεάς οργάνων. Βέβαια, οι υπογραφές ήταν επίσης ψεύτικες. Είχα δει περισσότερα από 60.000 τέτοια έγγραφα με ψεύτικες υπογραφές. Όλα έλεγαν ότι το άτομο υπέγραψε εθελοντικά να δωρήσει κάποιο όργανο για μεταμόσχευση και ήταν πρόθυμος να αναλάβει όλη την ευθύνη. Υπήρχαν υπογεγραμμένα έγγραφα που εξέφραζαν την προθυμία τους να δωρήσουν και τις καρδιές τους για μεταμόσχευση. Πολλές υπογραφές είχαν το γραφικό χαρακτήρα του ίδιου ατόμου. Το χρονικό όριο για τη φύλαξη αυτών των εγγράφων ήταν 18 μήνες. Μετά έπρεπε να καταστραφούν. Πολλοί άνθρωποι επικέντρωναν την προσοχή τους στους επίσημους αριθμούς των μεταμοσχεύσεων. Στην πραγματικότητα, ο αριθμός των μεταμοσχεύσεων που έγιναν μυστικά είναι πολλαπλάσιος των επισήμων αριθμών. Οι μεταμοσχεύσεις ήταν υπό την εποπτεία του στρατού. Έτσι, η προσοχή πρέπει να εστιαστεί σε πολλές στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Αυτές είναι τα πραγματικά στρατόπεδα συγκέντρωσης. Αυτές οι συγκλονιστικές ειδήσεις αποκάλυψαν τέτοια βαρβαρότητα που πολλοί άνθρωποι ίσως δυσκολεύονται να πιστέψουν. Ωστόσο, κοιτάζοντας τα φρικαλαία εγκλήματα στην ιστορία του κινέζικου κομμουνιστικού καθεστώτος, βλέπουμε ότι δεν είναι απίθανο. Η πρώτη μεταμόσχευση νεφρού στην κομμουνιστική Κίνα πραγματοποιήθηκε το 1960. Από τότε έχει γίνει συνήθις πρακτική να παίρνονται όργανα από ζωντανούς κρατουμένους για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες υψηλόβαθμων στελεχών του κόμματος, της κυβέρνησης και του στρατού. Όπως η Τζον Χάι Γιουάν, που το νεφρό της αφαιρέθηκε όσο ήταν ακόμα ζωντανή για να γίνει μεταμόσχευση νεφρού σε πιλότο του στρατού. Η Τζον Χάι Γιουάν, ως πολιτική κρατούμενη, εκτελέστηκε για τον νεφρό της. Με άλλα λόγια, στο σύστημα του κινέζικου κομμουνιστικού καθεστώτος, μόλις κάποιος χαρακτηριστεί πολιτικός κρατούμενος και εχθρός του κόμματος ή του κράτους, καμία πρακτική εναντίον του δεν θα θεωρείται υπερβολική. Έτσι, όταν οι ασκούμενοι του Falun Gong διώκονται, αντιμετωπίζονται το ίδιο. Το καθεστώς έχει χρησιμοποιήσει κάθε μέσο στη διάθεσή του για να δαιμονοποιήσει το Falun Gong και το βλέπει ως το μεγαλύτερό του εχθρό. Έτσι, στην κοινωνία όλοι ξέρουν ότι το κομμουνιστικό καθεστώς βλέπει το Falun Gong ως εχθρό. Το 1984, το Ανώτατο Δικαστήριο, η Γενική Εισαγγελία, το Υπουργείο Δημόσιας Ασφάλειας, το Υπουργείο Δικαιοσύνης, το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Εσωτερικών εξέδωσαν από κοινού ένα έγγραφο με τίτλο «Προσωρινές διατάξεις για τη χρήση σωμάτων και οργάνων εκτελεσμένων κρατούμενων». Το έγγραφο έγραφε ξεκάθαρα ότι όργανα από 3 τύπους εκτελεσμένων κρατουμένων μπορούν να χρησιμοποιηθούν για μεταμοσχεύσεις. Ο κανονισμός παρέχει νομική στήριξη για τη συγκομιδή οργάνων από τους εκτελεσμένους. Αυτό
ανέτρεψε και τον τελευταίο ηθικό ενδιασμό των αστυνομικών και των γιατρών. Ήταν όργανα συγκεκριμένων ανθρώπων παράνομα. Όταν όργανα συγκεκριμένων ανθρώπων παράνομα χαρακτηρίζονται ως βιομηχανική πρώτη ύλη, η υπεράσπιση και ο σεβασμός για το ανθρώπινο σώμα απλά αφανίζονται. Όταν πήγαν να κάνουν έκκληση στην κυβέρνηση, πολλοί ασκούμενοι του Falun Gong κατέστρεψαν τις ταυτότητές τους ώστε να αποφύγουν να εμπλέξουν άλλους. Όταν συλλαμβάνονταν, δεν έδιναν τα ονόματά τους ή τον τόπο διαμονής τους. Έτσι, για το Κινέζικο Κομμουνιστικό Κόμμα και αυτούς που θέλουν να παίρνουν όργανα από ζωντανούς ανθρώπους, οι ασκούμενοι αυτοί γίνονται οι πιο κατάλληλοι στόχοι για συγκομιδή οργάνων, καθώς η εξαφάνισή τους δεν θα γινόταν γνωστή ούτε θα αναφερόταν. Χωρίς αμφιβολία, η μεταμόσχευση οργάνων είναι πολύ επικερδής επιχείρηση. Το Κέντρο Μεταμόσχευσης Οργάνων του Στρατού της Κίνας δηλώνει στην ιστοσελίδα του: το κέντρο μεταμοσχεύσεών μας είναι το πιο κερδοφόρο για το κλινικό τμήμα. Από τον Ιανουάριο μέχρι τον Ιούνιο του 2004, τα έσοδα ήταν 13,57 εκατομμύρια γιουάν. Από το έτος 2004 είναι πιθανό να ξεπεράσει τα 30 εκατομμύρια γιουάν. Σύμφωνα με άρθρο εφημερίδας τον Ιούλιο του 2007, το Ανατολικό Κέντρο για τη Μεταμόσχευση Οργάνων στην Τιανζίν είχε τεράστια κέρδη. Μόνο οι μεταμοσχεύσεις ύπατος έφεραν 100 εκατομμύρια γιουάν φέτος. Το Σεπτέμβριο του 2006, το νέο κτίριο του Ανατολικού Κέντρου Μεταμοσχεύσεων κόστισε 130 εκατομμύρια γιουάν για να κατασκευαστεί. Άνοιξε για το κοινό με 500 κλίνες. Η εκρηκτική αύξηση των μεταμοσχεύσεων στην Κίνα άρχισε με τη δίωξη του Falun Gong το 1999. Το περιστατικό του Σου Τζιατούν και η αποκαλύψη του στρατιωτικού γιατρού έκανε τον κόσμο να αντιληφθεί για πρώτη φορά ότι κομμάτια από τα σώματα αθώων ασκουμένων του Falun Gong ίσως να έγιναν η πρώτη ύλη για αυτή τη βιομηχανία. Αφότου το περιστατικό της Σου Τζιατούν αποκαλύφθηκε, αντιπρόσωποι από την πρεσβεία της Αμερικής στη Σενγιάνγκ ξεναγήθηκαν 2 φορές στο κέντρο θρόμβωσης του Σου Τζιατούν. Αφότου ξεναγήθηκαν από υπαλλήλους του νοσοκομείου και αξιωματούχους του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας και μετά τις επισκέψεις, εξέδωσαν μία δήλωση ότι δεν βρήκαν αποδείξεις, ότι η τοποθεσία χρησιμοποιούνταν για τίποτα άλλο παρά ως κανονικό νοσοκομείο. Ως απάντηση στην πρόσκληση του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών, η Συμμαχία για την Έρευνα της Δίωξης του Falun Gong στην Κίνα, μη κυβερνητικός οργανισμός που ιδρύθηκε από ασκούμενους του Falun Gong, δικηγόρους, μελετητές και δημοσιογράφους, αιτήθηκαν για βίζες στις πρεσβείες της Κίνας για να πάνε στην Κίνα για ανεξάρτητη έρευνα του Σου Τζιατούν. Όλες οι αιτήσεις απορρίφθηκαν. Από τη μία υπήρχαν λεπτομερείς αποκαλύψεις, από την άλλη οι διαψεύσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, μετά από μακρά σιωπή και η άρνησή του για έρευνα από ανεξάρτητους ερευνητές. Όλο το πράγμα έμοιαζε να έφτανε σε αδιέξοδο. Εάν ο κόσμος αδιαφορούσε για τέτοιους φρικτούς και λεπτομερείς ισχυρισμούς, θα ήταν ντροπή για όλη την ανθρωπότητα. Αν και το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας έβαλε πολλά εμπόδια στην ανεξάρτητη έρευνα, οι άνθρωποι με αίσθηση δικαιοσύνης δεν τα παράτησαν. Επέκτηναν την προσοχή τους από το Σου Τζιατούν σε ολόκληρη την Κίνα. Ήταν αποφασισμένοι να ανακαλύψουν εάν το καθεστώς πραγματικά αφαιρούσε όργανα από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Τον Μάιο του 2006, η αίτηση της Συμμαχίας για την Έρευνα της Δίωξης του Falun Gong στην Κίνα, ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών του Καναδά, David Kilgour, και ο γνωστός δικηγόρος ανθρωπίνων δικαιωμάτων David Matas δημιούργησαν ανεξάρτητη ομάδα έρευνας για να ερευνήσουν τους ισχυρισμούς ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας αφαιρούσε όργανα από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Τον Ιούνιο, οι ερευνητές έστειλαν γράμμα στην πρεσβεία της Κίνας, ρωτώντας για τους όρους εισόδου στην Κίνα, για να φέρουν εις πέρας μια ουσιαστική, ανεξάρτητη έρευνα, ελεύθερη από τον έλεγχο του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας. Η πρεσβεία της Κίνας στον Καναδά απέρριψε τις αιτήσεις τους. Ωστόσο, ένα άτομο κατάφερε να εισέλθει στην Κίνα. Ήταν ο κύριος Έντουαρντ Μακμίλαν Σκοτ, αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Τον Μάιο του 2006, ενώ προετοίμαζε αναφορά για τα ανθρώπινα δικαιώματα και τη δημοκρατία για την Επιτροπή Εξωτερικών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ο κύριος Μακμίλαν Σκοτ πήγε στο Πεκίνο και συνάντησε διάφορους αξιωματούχους περιλαμβανομένων αντιπροσώπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δημόσια πρόσωπα καθώς και 2 ασκούμενους του Falun Gong από το Πεκίνο, τους Νου Τζιεμπίνγκ και Τσάο Ντόγκ. Ο Τσάο του εξιστόρισε τι πέρασε στη φυλακή. Ο Τσάο Ντόγκ
πάνω από 30, υπήρξε φυλακισμένος στη Βόρεια Κίνα και έδωσε μια πολύ νευρική αναφορά, όπως είναι κατανοητό, του τι είχε δει σε αυτή τη φυλακή. Τον ρώτησα αν ήξερε για την πρακτική που ήταν γνωστή ως συγκομιδή οργάνων, που είναι η αφαίρεση οργάνων από φυλακισμένους κατά παραγγελία. Αυτή είναι μια επιχείρηση του στρατού της Κίνας για το κέρδος. Είπε ότι είχε έναν φίλο ασκούμενο του Falun Gong στη φυλακή. Ο φίλος του εξαφανίστηκε μια μέρα. Την επόμενη μέρα που τον είδε, ήταν το σώμα του φίλου του στο νοσοκομείο της φυλακής, με τρύπες σε σημεία από όπου προφανώς τα όργανα είχαν αφαιρεθεί. Μετά τη συνάντηση που είχαμε αυτούς, τους πρώην φυλακισμένους, συνελήφθησαν. Ο Τσάο Ντονγκ αργότερα καταδικάστηκε επειδή συνάντησε εμένα, τον αντιπρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Μόνο επειδή σας συνάντησε? Ναι, μόνο επειδή με συνάντησε. Καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλάκισης. Παραμένει στη φυλακή τώρα. Η έρευνα συνεχίστηκε με περισσότερους ανθρώπους να ασχολούνται. Ανάμεσά τους ο Κέρ Κάλισον, υποδιευθυντής του Τμήματος Ιατρικής και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Πανεπιστημίου της Μινεσότα, ο Ήθεν Γκάτμαν, μέλος του Ιδρύματος Υπεράσπισης των Δημοκρατιών, και ο βοηθός του Λισάι Λέμις. Και οι δύο σχημάτισαν ανεξάρτητες ομάδες έρευνας, ψάχνοντας για μάρτυρες σε όλο τον κόσμο. Πήραν συνεντεύξεις από ασκούμενους του Falun Gong που είχαν φυλακιστεί από το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας και έψαξαν για ανθρώπους που έλαβαν όργανα στην Κίνα. Για τα πρακτορεία διαμεσολάβησης για τα όργανα, καθώς και γιατρούς που αναμίχθηκαν στις μεταμοσχεύσεις. Το πρώτο πράγμα που ήθελαν να μάθουν οι άνθρωποι ήταν η εμπειρία ασκουμένων του Falun Gong που είχαν φυλακιστεί από το Κομμουνιστικό Κόμμα Κίνας. Τι είδαν, τι άκουσαν και τι βίωσαν προσωπικά. Χωρίς εξαίρεση, οι ασκούμενοι μίλησαν για βασανιστήρια, πλήση εγκεφάλου, απειλές, αλλά και για συνεχείς και προσεκτικές εξετάσεις αίματος. Η ασκούμενη του Falun Gong Γκάννα, που τώρα ζει στο Τορόντο του Καναδά, ήταν μία από τις 34 μάρτυρες του Falun Gong στην αναφορά έρευνας των Μάτας και Κίλγκουρ. Η Γκάννα ήταν από το Πεκίνο και ήταν αξιωματούχος του τελωνείου στο αεροδρόμιο του Πεκίνου. Όταν κρατήθηκε για τρίτη φορά στο στρατόπεδο εργασίας γυναικών Σινάν, υποβλήθηκε σε εξετάσεις αίματος, ακτίνες Χ, εγκεφαλογραφήματα, εξετάσεις του αμφιβληστροειδούς χιτώνα κλπ. Τότε ένιωσα πολύ περίεργα. Η αστυνομία στα στρατόπεδα εργασίας μας συμπεριφερόταν απάνθρωπα. Όταν έκαναν τέτοιες εκτενείς εξετάσεις υγείας, ένιωθα πολύ περίεργα. Η ασκούμενη του Falun Gong Τζάνι Τζιέ, που δούλευε στο Υπουργείο Εμπορίου, είχε συλληφθεί 7 φορές. Την τελευταία φορά ήταν τον Ιούνιο του 2001. Συνελήφθη στο στρατόπεδο εργασίας γυναικών του Πεκίνου. Για μια κανονική εξέταση λειτουργίας του ύπατος, φυσιολογικά χρησιμοποιούνταν ένας μικρός γυάλινος σωλήνας για να παίρνουν ένα δείγμα ύπατος. Για μια κανονική εξέταση λειτουργίας του ύπατος, φυσιολογικά χρησιμοποιούνταν ένας μικρός γυάλινος σωλήνας για να πάρουν ένα δείγμα αίματος. Η ποσότητα αίματος που έπαιρναν ήταν πάντα ίδια. Ωστόσο, όταν έπαιρναν αίμα στο στρατόπεδο εργασίας, ένιωθα ότι η ποσότητα ήταν πολύ μεγαλύτερη από το κανονικό. Απορούσαμε γιατί έπαιρναν τόσο πολύ. Οι ασκούμενοι του Falun Gong Τζάο Ιουγιούν στο Γκουαντζόου κρατούνταν παράνομα στο στρατόπεδο εργασίας γυναικών για 22 μήνες από τον Ιανουάριο του 2000. Μετά από αυτό συνελήφθη πάλι και υποβλήθηκε αναγκαστικά σε 5 μαθήματα πλύσης εγκεφάλου. Όταν με οδήγησαν στο τελευταίο μάθημα πλύσης εγκεφάλου, δεν είχε μείνει χώρος για να με φυλακίσουν. Έτσι με μετακίνησαν πίσω στο μάθημα πλύσης εγκεφάλου στο Τιανχέ. Ένας γιατρός εκεί με πήρε σε ένα νοσοκομείο για εξετάσεις. Η εξέταση ήταν πολύ λεπτομερής, περιλαμβάνοντας εγκεφαλογράφημα και εξετάσεις αίματος. Αυτό που βρήκα πολύ παράξενο εκείνο τον καιρό ήταν ότι εξέτασαν την καρδιά μου πάρα πολύ προσεκτικά. Μετά με πήραν για άλλη εξέταση. Όταν τελείωσε, ο γιατρός ήθελε να κάνει και ένα άλλο καρδιογράφημα. Τότε είπα ότι η καρδιά μου δεν είχε κανένα πρόβλημα και τους ρώτησα γιατί ήθελαν συνέχεια να εξετάζουν την καρδιά μου. Κάνουν ακτινογραφία του θώρακα και της λεκάνης. Κάνουν υπερηχογράφημα του ύπατος και του νεφρού. Θα έκαναν πολύ λεπτομερείς εξετάσεις αίματος. Κάποιες φορές θα έπαιρναν το αίμα και θα το έβαζαν σε 8 διαφορετικά δοχεία που υπονοεί ότι κάνουν εξέταση συμβατότητας ιστού και τυχόν ασθένειες που θα έκαναν τα όργανα κατάλληλα. Εξέταζαν τη συμβατότητα ομάδας αίματος και ιστού για τον υποψήφιο δέκτη του οργάνου.
Έκαναν και πολλές εξετάσεις ούρων για να δουν τη λειτουργία του νεφρού. Από τη μία οι ασκούμενοι του Falun Gong βασανίζονταν απάνθρωπα και από την άλλη υπήρχαν αυτές οι παράξενες εξετάσεις αίματος και υγείας. Πολλοί ασκούμενοι απορούσαν με αυτές τις αντιφατικές συμπεριφορές. Ακόμα πιο παράξενο είναι ότι οι γιατροί που έκαναν τις εξετάσεις δεν ενδιαφέρονταν να θεραπεύσουν τραύματα. Ενδιαφέρονταν μόνο για υγιείς ανθρώπους. Χτυπήθηκα βάναυσα στο στρατόπεδο εργασίας. Ως αποτέλεσμα, τα γόνατά μου και η μέση μου ήταν βαριά τραυματισμένα. Τα τραύματα στα γόνατά μου επαναλήφθηκαν αρκετές φορές και πρίστηκαν τόσο όσο το κεφάλι ενός μωρού. Ωστόσο αρνήθηκαν να με πάρουν στο νοσοκομείο για θεραπεία. Όταν οι γυναίκες παίρνονταν μέσα στο στρατόπεδο εργασίας με σαντζιά, οδηγούνταν στην κλινική του νοσοκομείου για εξέταση της υγείας τους. Εάν κάποιοι εισέρχονταν σε φορείο, ξαπλωμένοι από βασανιστήρια, είχαν ήδη χτυπηθεί στο κέντρο κράτησης ή στο μασαντζιά. Οι γιατροί τους κοιτούσαν και έγνεφαν να τους πάρουν. Εάν ήταν ορατά τραυματισμένοι από βασανιστήρια, δεν ενδιαφέρονταν καθόλου. Ήθελαν νέους ανθρώπους και υγιείς. Έκαναν επανειλημμένες εξετάσεις αίματος και ούρων για να δουν πώς μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν τα όργανά τους. Τον Ιούνιο του 2008, ο Ντέβιτ Μάτας βρήκε ένα άτομο στη ΣΥΠΑ που κάποτε κρατούνταν στην επαρχία Τζανγκτσού. Δεν ήταν ασκούμενος του Falun Gong. Για να αποφύγει τη δίωξη του Κομμουνιστικού Κόμματος Κίνας, του δόθηκε το ψευδώνυμο Λάνι. Κατά τη διετή φυλάκισή του ανάμεσα στο Μάρτιο του 2005 και τις αρχές του 2007, ο Λάνι μεταφέρθηκε σε 17 διαφορετικά κελιά. Οι κρατούμενοι που ήταν εκεί πολύ καιρό του είπαν ότι από το 2002 μέχρι το 2003, τουλάχιστον από 2 με 3 ασκουμένους του Falun Gong σε κάθε κελί, τους αφαιρέθηκαν τα όργανα ενώ ήταν ακόμα ζωντανοί. Στη φυλακή υπήρχαν τουλάχιστον 2 εξετάσεις υγείας κάθε χρόνο. Οι βαρυπινίτες μου είπαν κρυφά ότι ο σκοπός αυτών των εξετάσεων υγείας ήταν για να αφαιρεθούν τα όργανα από αυτούς τους ανθρώπους. Κοίτα αυτούς τους υγιείς και δυνατούς νεφρούς, τα όργανα τους θα αφαιρεθούν επειδή ήταν είτε θανατοποιητές είτε ασκούμενοι του Falun Gong. Οι γιατροί έδιναν εξαιρετική προσοχή στην εξέταση αυτών των ανθρώπων, ενώ για τους άλλους ήταν εντελώς επιφανειακή. Οι εξετάσεις υγείας στόχευαν κυρίως σε ασκούμενους του Falun Gong και θανατοποιητές. Ο Λάνι είχε δει προσωπικά να χορηγούνται σε κάποιον φάρμακα πριν τον πάρουν για αφαίρεση οργάνων. Σε μία περίπτωση είδε κάποιον να εμβολιάζεται ή να του βάζουν ενδοφλέβια σύριγγα που είχε αναισθητική επίδραση πάνω του. Το είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Ήταν δεμένο στο κρεβάτι με κλειστά μάτια επειδή του είχε χορηγηθεί μεγάλη ποσότητα αναισθητικού. Η σύριγγα ήταν τόσο μεγάλη όσο 3 δάχτυλα. Όταν την είδαμε η σύριγγα ήταν μισογεμάτη με υγρό. Αφότου γυρίσαμε από την ανάκριση, το υγρό είχε χρησιμοποιηθεί εντελώς και το άτομο καθόταν στο κρεβάτι με τα μάτια κλειστά. Υπήρχε αυτό το λευκό ασθενοφόρο που βρισκόταν απ' έξω συνέχεια. Ένα μεγάλο όχημα ήρθε μέσα. Ήταν παρκαρισμένο στη μεγάλη αυλή. Όταν μας ανέκριναν, μπορούσαμε να το δούμε, επειδή ήταν πολύ μεγάλο και άσπρο, πιο μεγάλο από ασθενοφόρο. Είπαν στο Λάνι ότι θα αφαιρούνταν τα όργανα αυτού του ανθρώπου. Το φορτηγό έξω ήταν για αυτόν τον σκοπό και η ένεση ήταν επίσης για αυτόν τον σκοπό. Το Νοέμβριο του 2006, ο Λάνι μεταφέρθηκε σε άλλο κελί στην ίδια φυλακή. Στο κελί βρισκόταν και ένας ασκούμενος του Falun Gong με το όνομα Τσεν. Όταν στάλθηκα στο κελί, επρόκειτο να φύγει σύντομα. Δεν έμεινε πολύ με μένα, αλλά έμεινε με άλλους για μεγάλο διάστημα. Τον ξυλοκοπούσαν συχνά γιατί δεν ακολουθούσε τους κανόνες της φυλακής. Αργότερα χτυπήθηκε τόσο άσχημα που τα πόδια του σπάσανε. Δεν μπορούσε να καθίσει κανονικά και η μέση του ήταν επίσης τραυματισμένη από τους ξυλοδαρμούς. Φαινόταν ότι είχε δυσκολία στην αναπνοή. Τελικά τον πήραν και εξαφανίστηκε. Η ρουτίνα ήταν πάντα ίδια. Το αίμα του εξεταζόταν. Μια σύριγγα εισερχόταν στο λαιμό του. Άνθρωποι με άσπρα ρούχα έρχονταν να τον πάρουν. Υπήρχε ασθενοφόρο απ' έξω. Αργότερα οι φυλακισμένοι όλοι είπαν ότι θα φερούνταν τα όργανα αυτού του ανθρώπου ενώ ήταν ακόμα ζωντανός.
Πολλοί άνθρωποι στη φυλακή μίλουσαν πολύ για την αφαίρεση οργάνων από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Πρώτα ξυλοκοπούνταν και μετά αφαιρούνταν τα όργανά τους. Ήταν πολύ κοινό. Όλοι στη φυλακή ήξεραν για τους ανθρώπους των οποίων τα όργανα είχαν αφαιρεθεί. Αυτά τα πράγματα δεν ήταν συγκαλυμμένα μέσα στη φυλακή. Προφανώς εσείς οι άνθρωποι έξω από τη φυλακή δεν ξέρετε τίποτα για αυτά τα πράγματα. Ο μάρτυρας Λάνι είπε ότι ο σκοπός που η αστυνομία ξυλοκοπούσε ασκουμένους του Falun Gong βάναυσα, ορισμένες φορές ήταν για τα όργανά τους. Εάν ο τύπος αίματος και ιστού ενός ασκουμένου τέριαζε με αυτόν ενός ασθενούς που χρειαζόταν όργανο, τότε αυτός ο ασκούμενος γινόταν στόχος βάναυσων ξυλοδαρμών. Δημοσιογράφος. Εννοείται ότι η αστυνομία ήξερε ότι ήταν συμβατός με κάποιον ασθενή και μετά στοχευόταν για ξυλοδαρμό? Ναι. Η αστυνομία θα ήταν ειδικά πολύ αυστηρή με αυτόν και τον ξυλοκοπούσε ώστε να τον αναγκάσει να φύγει με την αστυνομία. Αρχικά θα σε ξυλοκοπούσαν για μικρά πράγματα. Μετά θα σε ξυλοκοπούσαν κι άλλο επειδή διαμαρτυρώσουν. Μετά από μερικούς ξυλοδαρμούς τραυματιζόσουν, τα πλευρά σου ήταν σπασμένα, τα πόδια σου ήταν σπασμένα. Η δήλωση του μάρτυρα Γου Σεν Χουέι κατά τη συνέντευξή του με τον Ήθαν Γκάτμαν και τον βοηθό του Λισάι Λέμις επίσης επιβεβαίωσαν αυτά που περιέγραψε ο Λάνι. Για παράδειγμα, ένας άνδρας που του πήραμε συνέντευξη στην Μπαγκόγκ είχε αποδράσει στο Μπαγκόγκ. Το όνομά του είναι Γου Σεν Χουέι και φυλακίστηκε για 6 χρόνια σε φυλακή στην Γκουαντζόου. Είπε ότι ήταν γνωστό ανάμεσα στους κρατουμένους ότι έπαιρναν τους ανθρώπους όποτε κάποιος χρειαζόταν ένα όργανο. Όποτε ένας αξιωματούχος ή ένας πλούσιος χρειαζόταν όργανο, περνόταν από τη φυλακή. Κάποιες φορές οι άλλοι φυλακισμένοι ή οι φύλακες τον απειλούσαν και έλεγαν ότι αν δεν συνεργαστεί θα θανατωθεί και τα όργανα του θα πωληθούν. Στην πραγματικότητα, όλοι ξέραμε στη φυλακή ότι μόλις πέθαινες ή ακόμα και όταν ήσουν ακόμα ζωντανός, ήθελαν να εξασφαλίσουν τα όργανα σου. Ο Γιου Σεν Χουέι είχε περάσει 3 εξετάσεις υγείας στη φυλακή. Η τελευταία του ήταν το Μάρτιο του 2005. Κάτω από την αυστηρή επίβλεψη της ένοπλης αστυνομίας, οι άνθρωποι στη φυλακή επίσης ήξεραν ότι υπήρχε στην πραγματικότητα μία λίστα με ονόματα. Κάθε χρόνο οι άνθρωποι στη λίστα θα παίρνονταν και δεν θα ξαναγυρνούσαν ποτέ. Μια φορά το χρόνο ένα λεωφορείο θα ερχόταν και θα περνούσε από τα κελιά. Θα πάρκαρε ακριβώς έξω από το κτίριο και ο αστυνομικός θα ερχόταν με μία λίστα στο διάδρομο. Θα είχε μια λίστα με ανθρώπους. Θα έμπαιναν, θα ζητούσαν το άτομο και θα έλεγαν «Εσύ είσαι, πάμε». Δεν θα τους άφηναν ούτε τα πράγματά τους να πάρουν. Ήταν πολύ τρομακτικό. Κανείς δεν ήξερε ποιον παίρνουν, για ποιο λόγο και πού πηγαίνουν. Απλά συλλέγαν αυτούς τους ανθρώπους, τους έβαζαν σε ένα λεωφορείο. Καμιά φορά ήταν 2, 3 ή 4 μεγάλα λεωφορεία γεμάτα ανθρώπους και τους έπαιρναν. Κανείς δεν τους ξανάβλεπε. Από το δορυφορικό χάρτη της Google, ο Γιου Σεν Χουέι έδειξε στους ερευνητές τον τόπο όπου πάρκαραν τα λεωφορεία που έπαιρναν ασκούμενους του Falun Gong αργά τη νύχτα. Ανάμεσα στους μάρτυρες που τους πήραν συνέντευξη, οι 15 είχαν εξαναγκαστεί να περάσουν αυτές τις εξετάσεις αίματος, όπως ο Γιου Σεν Χουέι. Βασικά, εάν είσαι Falun Gong και είσαι φυλακή, είσαι καθοδόν για αφαίρεση οργάνων. Για να πάρουν πιο άμεσες αποδείξεις, ερευνητές από το εξωτερικό έκαναν κλήσεις σε νοσοκομεία και γιατρούς να τους ρωτήσουν για την πηγή των οργάνων. Αυτοί που έκαναν κλήσεις παρουσιάστηκαν ως υποψήφιοι ασθενείς ή συγγενείς υποψήφιων ασθενών. Είστε ο διευθυντής Σονγκ? Ναι, παρακαλώ, μιλήστε. Ο γιατρός της είπε ότι το νεφρό ήταν πολύ καλό γιατί ο δότης του οργάνου εξασκούσε Falun Gong. Βεβαίως, έχουμε αυτούς τους δότες. Μέχρι τώρα, για αυτό το χρόνο, είχαμε περισσότερο από 10 τέτοια νεφρά. Είναι το Γενικό Νοσοκομείο Γούχαν της στρατιωτικής περιοχής της Γκουαντζόου. Έχετε νεφρά από ανθρώπους του Falun Gong? Εάν χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε Falun Gong δότες οργάνων, θα χρησιμοποιούσαμε. Ποιος νοιάζεται αν είναι από Falun Gong ή όχι? Γεια σας. Είναι το κέντρο μεταμόσχευσης ύπατος του νοσοκομείου Τζόγγτσαν. Ναι, πώς να σας βοηθήσουμε? Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ, περιμένετε. Θα βρω έναν γιατρό για εσάς. Γεια σας, είστε γιατρός? Ναι, ποιος είναι? Μπορώ να έχω το όνομά σας για να σας απευθύνω κατάλληλα? Το επώνυμό μου είναι Σεν. Είναι Dr. Σεν. Μπορείτε να κάνετε εγχειρήσεις μεταμόσχευσης οργάνων? Ναι, μπορούμε. Πόσος καιρός είναι η αναμονή για τη μεταμόσχευση? Περίπου μια εβδομάδα αφότου έρθετε. Το ύπαρ πρέπει να είναι φρέσκο και υγιές. Θα είναι σίγουρα καλό. Οι δότες των οργάνων όλοι νεαροί και δυνατοί. Έχετε δότες Falun Gong? Όλοι οι δότες μας είναι αυτού του τύπου.
Επιπλέον, η Συμμαχία για την Έρευνα της Δίωξης του Falun Gong στην Κίνα έφτασε στο ίδιο συμπέρασμα με παρόμοια μέθοδο. Ένα παράδειγμα είναι ότι στο διάστημα ανάμεσα στον Ιούνιο και Ιούλιο του 2007, ερευνητής αυτού του οργανισμού συνδέθηκε μέσα από τηλεφωνήματα με υπάλληλο διαμεσολάβησης για νεφρά από το στρατιωτικό νοσοκομείο 307. Η συνεννόηση διήρκησε αρκετές εβδομάδες και οι συγκεντρωμένες συζητήσεις ήταν αρκετά δεκάδες λεπτά. Θα ήθελα να ρωτήσω. Σας είπα προηγουμένως, η αλήθεια είναι ότι είχαμε δύο περιπτώσεις. Ήταν νεφρά από ασκούμενους του Falun Gong? Ναι, είχαμε δύο περιπτώσεις. Χρησιμοποιήσαμε Falun Gong στη φυλακή. Επίσης, είπα σε αυτήν τη γυναίκα που πήρε πριν ότι το ξανακάναμε. Τώρα είναι πιο δύσκολο από πριν. Πού τους πήρατε? Από το Πεκίνο. Πώς ξέρατε ότι είναι ασκούμενος του Falun Gong? Διπλοτσεκάρατε από πριν? Πώς θα επιβεβαιώσουμε ότι είναι ασκούμενος του Falun Gong? Όταν έρθετε, ο ανώτερός μου θα σας δώσει υλικά για να το αποδείξει. Ξέρετε ότι θα σας δώσει υλικά. Παρακαλώ, μην ανησυχείτε. Οκ, αυτό είναι καλό. Ταυτόχρονα με τις παραπάνω μαρτυρίες, η Ισραηλινή αστυνομία έλυσε μια υπόθεση που αποδεικνύει άμεσα τον ισχυρισμό της αφαίρεσης οργάνων από ζωντανούς ασκούμενους του Falun Gong. Τον Ιούλιο του 2007, η Ισραηλινή αστυνομία συνέλαβε 4 ανθρώπους που ήταν ύποπτοι ως διαμεσολαβητές, που παρακινούσαν ανθρώπους να πάνε στην Ασία για να κάνουν μεταμόσχευση. Έβγαλαν αρκετά εκατομμύρια δολάρια από ασθενείς χωρίς να τα δηλώσουν. Οι συλληφθέντες ύποπτοι ήταν ο διευθυντής της Mediaite και η συνεταίροι του. Η μεγαλύτερη εφημερίδα του Ισραήλ, Yediot Ahronoth, ανέφερε ότι τον Νοέμβριο του 2006, χωρίς να γνωρίζει ότι η συνομιλία καταγραφόταν, είπε σε δημοσιογράφο της εφημερίδας ότι η εταιρεία του μπορούσε να βοηθήσει στην παροχή οργάνων από τους πολιτικούς κρατουμένους της Κίνας, θανατοποινήτες και ασκούμενους του Falun Gong. Μετά τη δημοσίευση αυτής της είδησης, οι Ισραηλινές αρχές άρχισαν μακρόχρονη έρευνα και επιβεβαίωσαν το περιεχόμενο της είδησης. Αντιμέτωπο με την έρευνα της διεθνούς κοινότητας, το Κομμουνιστικό Κόμμα Κίνας απάντησε με το συνήθι τρόπο του. Ο εκπρόσωπος τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών, Τσιν Γκάνγκ, δήλωσε: «Πιστεύουμε ότι αυτή η έρευνα του Μάτας και Κίλγκουρ στην ολότητά της δεν είναι αντικειμενική. Είναι άδικη και αδικαιολόγητη». Από τη μία, το καθεστώς δίχως αποδείξεις αρνείται κατηγορηματικά τους ισχυρισμούς, από την άλλη έβαλε σιωπηλά διάφορα εμπόδια στις ανεξάρτητες έρευνες. Τον Αύγουστο του 2006, στη Μελβούρνη της Αυστραλίας, ο βουλευτής Βίκτορ Πέρτον προσκάλεσε τον Ντέιβιντ Κίλγκουρ να δώσει ομιλία σε φόρουμ. Ως αποτέλεσμα, το προξενείο της Κίνας έστειλε γράμμα σε όλα τα μέλη του Κοινοβουλίου, ζητώντας τους να μην παρευρεθούν στο φόρουμ. Το Σεπτέμβριο του 2006, στο Ελσίνκι της Φιλανδίας, η Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Φιλανδικού Κοινοβουλίου έλαβε τηλεφώνημα από την πρεσβεία της Κίνας, ζητώντας τους να μην συναντήσουν τον Ντέιβιντ Μάτας. Τον Μάιο του 2007, νοσοκομείο έξω από το Τελ Αβίβ οργάνωσε σεμινάριο για τις μεταμοσχεύσεις. Προσκάλεσε τον Ντέιβιντ Μάτας για να δώσει λόγο. Η Κινέζικη πρεσβεία άσκησε πίεση στο Υπουργείο Εξωτερικών και Υγείας του Ισραήλ, απαιτώντας την ακύρωση του σεμιναρίου ή να ακυρωθεί η πρόσκληση του Μάτας. Οι ιστοσελίδες των κέντρων μεταμοσχεύσεων της Κίνας άλλαξαν σιωπηλά. Πολλοί από τους αριθμούς για τις μεταμοσχεύσεις και τους χρόνους αναμονής διαγράφηκαν ή αλλάχτηκαν. Κάποιες ιστοσελίδες εξαφανίστηκαν εντελώς. Ωστόσο, κάποιο από το αρχικό υλικό μπορούσε να βρεθεί αποθηκευμένο. Εξελιγμένα εργαλεία προπαγάνδας επίσης χρησιμοποιήθηκαν από το Κομμουνιστικό Κόμμα Κίνας για να απαντήσουν στις έρευνες. Από τον Ιούνιο του 2006, οι έρευνες των Μάτας και Κίλγκουρ έλαβαν ευρεία προσοχή από τη διεθνή κοινότητα. Ως απάντηση, τον Ιούνιο του 2007, το κανάλι Phoenix TV του Hong Kong, που στηρίζεται από το Κομμουνιστικό Κόμμα Κίνας, παρήγαγε και έδειξε ένα ντοκιμαντέρ με τίτλο «Μια έρευνα πάνω στην έρευνα των David» κλπ. Σε αυτό το ντοκιμαντέρ χρησιμοποιήθηκαν συνεντεύξεις με αξιωματούχους και γιατρούς που κατονομάστηκαν στην έρευνα, ώστε να διαψεύσει το συμπέρασμα της έρευνας. Τα DVD αυτού του ντοκιμαντέρ διανεμήθηκαν από τις οργανώσεις του Κομμουνιστικού Κόμματος Κίνας στο εξωτερικό. Ωστόσο, αυτό το ντοκιμαντέρ ήταν γεμάτο ανακρίβειες που αποδεικνύουν την αξιοπιστία των αρχικών ερευνών. Ένας από αυτούς που κατονομάζονται στην έρευνα των Μάτας και Κίλγκουρ ήταν ο συγγραφέας του άρθρου «Οι μεταμοσχεύσεις πρέπει να έχουν υψηλά πρότυπα», που δημοσιεύτηκε από τα Νέα για την Υγεία το 2006, Sin Bing Yi.
μέλος του τμήματος μεταμοσχεύσεων του Ιατρικού Συλλόγου Κίνας. Ανέφερε ότι υπήρχαν πάνω από 50.000 μεταμοσχεύσεις οργάνων που πραγματοποιήθηκαν συνολικά στην Κίνα. Το περασμένο έτος μόνο πραγματοποιήθηκαν περίπου 10.000 μεταμοσχεύσεις νεφρών και 4.000 μεταμοσχεύσεις ύπατος. Ωστόσο, στη συνέντευξη του Phoenix TV, ο Sing Bing-yi αρνήθηκε κατηγορηματικά ότι είχε αναφέρει τέτοιους αριθμούς. Δεν ανέφερα τέτοιους αριθμούς, γιατί επειδή δεν έχω τέτοιους αριθμούς στο κεφάλι μου. Ποτέ δεν έφερα εις πέρας διεξοδική έρευνα για τον αριθμό των μεταμοσχεύσεων σε κάθε χρονική περίοδο. Δεν έχουμε αυτούς τους αριθμούς. Έτσι δεν γίνεται να είπα κάτι τέτοιο. Οι αρχικές δηλώσεις του Sing Bing-yi μπορούσαν να βρεθούν στο ίντερνετ. Επιπλέον, το άρθρο επανεκδόθηκε από πολλά μέσα ενημέρωσης της Κίνας. Παρόμοιες στατιστικές για τις μεταμοσχεύσεις που δόθηκαν και από άλλους ειδικούς του τμήματος μεταμοσχεύσεων του Ιατρικού Συλλόγου Κίνας είναι διαθέσιμες από τις ιστοσελίδες της κυβέρνησης και των μαζικών μέσων ενημέρωσης. Ένα άλλο αποδεικτικό στοιχείο που χρησιμοποιήθηκε στην έρευνα των Μάτας και Κίλγκουρ ήταν οι μαγνητοφωνημένες συζητήσεις με μεγάλο αριθμό γιατρών στην Κίνα. Ανάμεσα στους γιατρούς που συζήτησαν, πολλοί παραδέχτηκαν τη χρήση οργάνων ασκουμένων του Falun Gong. Ο γιατρός Liu Guaoping ήταν ένας από τους γιατρούς στην έρευνα. Το Phoenix TV πήρε συνέντευξη από το Liu. Στη συνέντευξη ο Liu παραδέχτηκε ότι είχε δεχτεί κλήσεις από τους ερευνητές και παραδέχτηκε ότι του έγινε η ερώτηση που καταγράφηκε, αλλά αρνήθηκε ότι έδωσε αυτή την απάντηση, παρόλο που η μαγνητοφωνημένη απάντησή του στον ερευνητή ήταν ακόμα διαθέσιμη. Ακολουθεί το τι είπε στον ερευνητή και τι είπε στο Phoenix TV. Με ρώτησε αν το νοσοκομείο μας χρησιμοποιούσε όργανα αποασκωμένους του Falun Gong. Της είπα ότι δεν είχα ανάμειξη σε αυτές τις εγχειρήσεις και ότι δεν ήξερα από πού ήταν τα όργανα. Από αυτή την άποψη δεν μπορούσα να της απαντήσω. Αυτό είναι το τι είπε ο Liu στον ερευνητή στο τηλέφωνο. Ερευνητής. Ο παλιός συμμαθητής σου είπε ότι τα όργανα των μεταμοσχεύσεων που έκανε ήταν από ασκουμένους του Falun Gong. Είναι αυτό σωστό? Κάποια από ασκουμένους του Falun Gong, κάποια από συγγενείς. Ψάχνω για όργανα Falun Gong για το παιδί μου. Πιστεύετε ότι μπορεί να με βοηθήσει να το βρω? Βέβαια και μπορεί να βρεθεί. Ο Dr. Liu είπε επίσης στο Phoenix TV. Η έρευνα των Μάτας και Κίλγκουρ είπε ότι ρωτήθηκε για ασκουμένους του Falun Gong των οποίων τα όργανα χρησιμοποιήθηκαν και ήταν από κέντρο κράτησης ή φυλακές. Λέει ότι η απάντησή μου ήταν από φυλακές. Αλλά η απάντησή μου τότε δεν ήταν έτσι. Η απάντησή μου ήταν ότι το νοσοκομείο μας δεν είχε τέτοια ειδίκευση και ότι ούτε εγώ είχα τέτοια ειδίκευση. Άρα ήταν αδύνατο να παίρνουμε όργανα. Εδώ είναι η καταγραφή από την τηλεφωνική συνομιλία με τον ερευνητή. Αυτά που χρησιμοποιήσατε πριν, όργανα ασκωμένων του Falun Gong, ήταν από κέντρα κράτησης ή φυλακές? Από φυλακές. Α, από φυλακές. Ήταν από υγιείς ασκουμένους του Falun Gong? Σωστά. Διαλέγουμε τους καλούς για να εξασφαλίσουμε την ποιότητα των εγχειρήσεων. Στο κανάλι ο Dr. Liu είπε επίσης: η δεύτερη ερώτηση που μου ρωτήθηκε ήταν: πηγαίνετε σε φυλακές και διαλέγετε τα όργανα εσείς ο ίδιος? Η έρευνά μου λέει ότι η απάντησή μου ήταν τότε: σωστά, πάμε εκεί για να τα διαλέξουμε οι ίδιοι. Ωστόσο, ποτέ δεν μου έγινε αυτή η ερώτηση. Δεν έγινε. Ο Dr. Liu ρωτήθηκε αυτή την ερώτηση από τον ερευνητή. Ακολουθεί η μαγνητοφώνηση της συνομιλίας. Πηγαίνετε λοιπόν και διαλέγετε τα όργανα εσείς ο ίδιος? Σωστά, σωστά. Πρέπει να τα διαλέξουμε. Τι κι αν το επιλεγόμενο άτομο δεν θέλει να του πάρετε αίμα? Θα μας αφήσει να το κάνουμε στα σίγουρα. Αλλά πώς? Οι φύλακες θα βρουν τον τρόπο. Γιατί ανησυχείτε? Αυτά τα πράγματα δεν σας αφορούν. Έχουν τις μεθόδους τους, το ξέρω. Δεν ανησυχώ. Το άτομο ξέρει ότι το όργανο του θα αφαιρεθεί? Ξέρει? Όχι, δεν ξέρει. Α, δεν ξέρει. Άρα δεν του λέτε ώστε να μην αρνηθεί να σας δώσει αίμα. Έτσι είναι? Σωστά, σωστά. Τότε πώς τον πείθετε? Όταν σας ρωτάει γιατί παίρνετε αίμα, τι λέτε? Κανένα πρόβλημα, θα βρουν τρόπο. Αυτό δεν θα έπρεπε να σας απασχολεί. Ήταν στην πραγματικότητα ενδιαφέρον για μένα να δω το βίντεο. Αυτού του είδους η χαζή απάντηση αποτελεί επιβεβαίωση. Εάν το καλύτερο που μπορούν να κάνουν είναι να αντικρούσουν αυτά που είχαν στις ιστοσελίδες τους ή τις μαγνητοφωνήσεις, τότε προφανώς νομίζω ότι έχουμε βρει κάτι. Με όλο και περισσότερα στοιχεία να αναφέρονται, πολλές κυβερνήσεις και διεθνείς οργανισμοί άρχισαν να εκφράζουν σημαντικό προβληματισμό για τη συγκομιδή οργάνων ασκουμένων του Falun Gong στην Κίνα.
Το Νοέμβριο του 2008 η Επιτροπή του ΟΗΕ κατά των βασανιστήριων διεξήγαγε την 41η συνάντηση στη Γενέβη. Στα πρακτικά της, η Επιτροπή φαίνεται ότι απέτησε συγκεκριμένα από την κυβέρνηση της Κίνας να εξηγήσει την τεράστια αύξηση των μεταμοσχεύσεων από τότε που ξεκίνησε η δίωξη του Falun Gong και την ανεξήγητη τεράστια πηγή οργάνων. Απέτησε επίσης από το κινέζικο καθεστώς να φέρει εις πέρας άμεση έρευνα του ζητήματος, να δικάσει και να τιμωρήσει όλους τους συμμετέχοντες. Στην πραγματικότητα, η αποκάλυψη αυτής της φρικαλαιότητας αρχικά προερχόταν από ένα μικρό γεγονός που συνέβη στο τραπέζι των εγχειρήσεων κατά την αφαίρεση οργάνων από ζωντανό ασκούμενο του Falun Gong. Στις 13 Απριλίου του 2006, η μάρτυρας του Σουτζιατούν, σύζυγος γιατρού που αφαιρούσε κερατοειδείς χιτώνες από ζωντανούς ασκουμένους του Falun Gong, είπε την ακόλουθη πραγματική ιστορία στη μορφή μαγνητοφώνησης στον Αμερικανικό Δημοσιογραφικό Σύλλογο. Ο σύζυγός μου έχει τη συνήθεια να γράφει ημερολόγιο. Έγραψε μία μέρα στο ημερολόγιό του ότι αφού οι ασθενείς του ήταν αναίσθητοι, χρησιμοποίησε ψαλίδι για να ανοίξει τα ρούχα της ασθενούς. Ένα μικρό πακέτο έπεσε από την τσέπη της. Το άνοιξε και είδε ένα μικρό κουτί. Μέσα του ήταν ένα μικρό φυλακτό με το σύμβολο του Falun Gong. Ένα μικρό σημείωμα έλεγε «Χρόνια πολλά, μαμά». Ο άντρας μου ήταν βαθιά ταραγμένος. Αυτή η ασκούμενη του Falun Gong, της οποίας τα όργανα αφαιρέθηκαν, δεν έμαθε ποτέ ότι αυτό το περιστατικό που συνέβη εκείνη τη στιγμή του θανάτου της ξύπνησε τη συνείδηση αυτού του γιατρού, οδηγώντας στην αποκάλυψη αυτής της φρικαλαιότητας. Ωστόσο, για να λήξει αυτή η απάνθρωπη φρικαλαιότητα, ολότελα χρειαζόμαστε την αφύπνιση των συνειδήσεων πολλών ακόμα. Το πρωτοφανές μέγεθός της έχει θέσει τις ζωές πολλών αθώων ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Αντιμέτωποι με αυτό το έγκλημα, η επιλογή του κάθε ανθρώπου θα θέσει τη συνείδηση της ανθρωπότητας ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο.